Συγγνώμη να σας κάνω μια ερώτηση. Ξέρετε, έχει εδώ κοντά ένα μαγαζί, ένα πυκλάδικο. Τι, Πυκλάδικο, μαγαζί. πυκλάδικο. Είναι μαγαζί, ναι, είναι καινούριο με φαγητό. Έχει πίκλες, ξέρετε που είναι. Είναι σαν χάμπουργκερ και τέτοια. Ανάποδα τώρα πας όμως. Ανάποδα πάω. Τι πας, ανάποδα πας. Δεν το ξέρω αυτό. Δεν ξέρετε κάπου το μαγαζί αυτό, Όχι, τι, πυκλάδικο, τι κάνει Ναι. αυτό. Έχει πίκλες, είναι με τα χάμπουργκερ καινούριο. Το έχει και ο Μπόb Σουγκαράκης. Πού ακριβώς είπανε. Μου είπαν να στρίψω στη Μεσογείο, είναι εδώ δεξιά μέσα, αλλά πάω ανάποδα τώρα, Ανάποδα πας. Εντάξει, θα το φτιάξω. Εντάξει, θα ψάξω, θα ρωτήσω κάποιον. Τώρα στρίψε από εδώ. Α, να Οκ, στρίψω, Ευχαριστούμε. Γιατί τώρα για να πας Μεσογείο να θες κάπως. Α, θα στρίψω, εντάξει, θα Πρέπει στρίψω. να φυλάξεις. Ξέρω, θέλω να πας, πήγαινε, τι να σου πω. Όχι, δεν ξανά. πάω τώρα, εγώ σας ακούω. Εσείς δεν έχω ξέρετε ακούσει εσείς. και εγώ, αλλά Α, δεν το έχετε ξέρω. ακούσει το πυκλάδικο. Ναι, είναι γνωστό το το πυκλάδικο. Είναι γνωστό, είναι γνωστό. το έχω ακούσει από Ίσως το στις ειδήσεις το έχει το πυκλάδικο, είναι ωραίο. Μεσογείο και πού ακριβώς. Μου είπαν στο στενό τώρα τα να μάξι στρίψω θα εκεί δώσουμε, δεξιά. Ρώτησα έναν άλλον κύριο και μου είπε να στρίψω στα δεξιά. Και μου είπε να ξαναρωτήσω. Δεν πρέπει τα όμως μάξι από να πάνω τραγάρουμε, να μαλάκα. κατέβεις κάτω την Ισουλίου. Εντάξει, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Να κάνεις παρανομία, τι να σου πω. Όχι, Εγώ δεν κάνω παρανομία, καταλάβω. Απλά σας είδα και. Από εδώ και μπες μέσα από το Βερόπουλο. Α, στο Βερόπουλο. Α, μου είπατε κοντά στο Βερόπουλο μου ότι ήταν. Το πυκλάδικο είναι κοντά στο Βερόπουλο. Έχει και μαγαζί εκεί κοντά στο Βερόπουλο. Ναι, εκεί πέρα. Εκεί φάνε. Όχι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ Ευχαριστούμε. κύριε. Ωραίος, γεια σας. Αλλά πριν πας ρώτα κιόλας. Ναι, ναι. Ρωτώντας πας στην πόλη.